Έτσι δεόμεθα υπέρ του Διοικητικού Συμβουλίου και των μελών αυτού, του μορφωτικού ομίλου Σερβίων τα κάστρα, υγείας και θείας βοηθείας υπέρ αυτών υπόμεν, των απεκδεχομένων το παρασούμεγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη ιδία εξουσία θέμενος και την ζωή ημών εις χείρας σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένων σου εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο ημών εις των νέων εν ιαυτών της Χριστότητός σου, ευλόγησον την βασιλότητα ταύτην, την προσφερωμένην εις δόξαν συν και τιμήν των Αγίης Πατρός ημών, Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας Καπαδοκίας, επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπεμψον εφημάς τούστε τα δώρα ταύτα ευτρεπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τας ουρανίους δωρεάς σου, ότι επισύ ελπίκαμεν το ζώντι Θεό εις τους αιώνας. Είμαστε σε όλους χρόνια πολλά. Καλή και ευλογημένη τη νέα χρονιά, με υγεία και επιτυχία σε όλους τους στόχους και τις επιδιώξεις μας, προκοπή στον καθένα ξεχωριστά, στον όμιλό μας, στην πόλη, στο Δήμο, στην πατρίδα μας. Όπως σε όλη τη μέχρι τώρα θητεία μας και στον χρόνο που πέρασε, το 2014, προσπαθήσαμε απλά να ανταποκριθούμε όσο μπορούσαμε στο χρέος μας ως μορφωτικός όμιλος. Καθώς το έχουμε ομολογήσει πολλές φορές, μοναδικό κίνητρο σε όλες τις ενέργειές μας είναι η αγάπη για τον τόπο μας και μοναδικός στόχος να προσφέρουμε και να υπηρετήσουμε τον τόπο μας με τις μικρές μας δυνάμεις. Δεν κάναμε τίποτε παραπάνω και τίποτε διαφορετικό από αυτό που υπαγόρευε η ανιδιοτελής αγάπη για τον τόπο μας. Ευχαριστούμε όλους για τη στήριξη και την αγάπη προς τον όμιλο, τα μέλη και τους φίλους μας, έναν ξεχωριστά. Ευχαριστούμε την τοπική αυτοδιοίκηση, την απελθούσα δημοτική και περιφερειακή αρχή, τον πρώην δήμαρχο, τον κύριο Βασίλειο Κωνσταντόπουλο, τον πρώην Περιφερειάρχη Δυτικής Μακεδονίας, κύριο Γιώργιο Δακή, τον Αντιπεριφερειάρχη Κοζάνης, κύριο Ιωάννη Σόκουτη, που ήταν πάντα δίπλα μας και στήριζαν στο μέτρο των δυνατοτήτων τους τις εκδηλώσεις και τις δραστηριότητές μας. Ελπίζουμε πως με την ίδια καλή συνεργασία και στήριξη θα πορευτούμε και με τη νέα αυτοδιοικητική αρχή, τόσο του Δήμου μας, τον Δήμαρχο κύριο Κοσματόπουλο Θανάσιο, λυπούμαστε που δεν τον έχουμε κοντά μας σήμερα, και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο, όσο και της Περιφέρειας, τον Περιφερειάρχη κύριο Καρυπίδη Θεόδωρο και όλο το Περιφερειακό Συμβούλιο. Και σε αυτό τον χρόνο λειτουργήσαμε ανελιπώς στο γραφείο του ομίλου. Οι υπολογιστές του ομίλου με ελεύθερο ίντερνετ ήταν πάντα στη διάθεση όλων. Ιδιαίτερα θα θέλαμε να σταθούμε στη βιβλιοθήκη μας. Άρχισε να συγκροτείται ως γνωστό εδώ και 4 χρόνια και αμέσως σχεδόν λειτουργήσε ως δανειστική. Και στον χρόνο που πέρασε λειτουργήσε σε καθημερινή βάση ως δανειστική και παρουσίασε πολύ ικανοποιητική κίνηση. Έχει αρχίσει να γίνεται γνωστή και έξω από τα Σέρβια και έχουν αυξηθεί κατά πολύ οι φίλοι αναγνώστες, όπως αυτό φαίνεται και από το βιβλίο δανεισμού. Η βιβλιοθήκη μας στη χρονιά που πέρασε απέκτησε πάνω από 2.000 βιβλία, υπερβαίνοντας συνολικά τις 6.000. Αλλά το σημαντικότερο δεν είναι ο αριθμός των βιβλίων, αλλά και το είδος των βιβλίων. Τα βιβλία είναι πολλών κατηγοριών, επιστημονικά, ιστορικά, φιλοσοφικά και προπάντων λογοτεχνικά, κατάλληλα για όλες τις ηλικίες. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους βέβαια τους δωρητές, εκδοτικούς οίκους και ιδιώτες που μας πρόσφεραν βιβλία, ιδιαιτέρως την κυρία Χατζηζογύρου Μαντριώτη Ευανθία, που μας προσέφερε τη βιβλιοθήκη του αποθανόντος συζύγου της Στέλιου Μαντριώτη δικηγόρου,
τον Γιάννη Ιακωβίδη, που μας εξασφάλισε πάνω από 300 βιβλία, τη μακαριστή Μίνα Καφάση, της οποίας όλη η βιβλιοθήκη έγινε κτήμα του ομίλου, και προπάντων τον πρώην πρίτανη του Παντίου Πανεπιστημίου, τον κύριο Βασίλειο Φίλια, ο οποίος μας χάρισε πολλά βιβλία από την προσωπική του βιβλιοθήκη, αλλά μας συνέστησε και σε άλλους που μας έστειλαν επίσης πολλά βιβλία. Μία πτέρυγα της βιβλιοθήκης μας έχει πολύ σημαντικά βιβλία κοινωνιολογίας και οικονομίας, πολλά από τα οποία είναι πολύ σπάνια και δυσέβρετα, όπως μας ομολόγησε ο ίδιος ο κύριος Φίλιας, ο οποίος τα προόριζε για κάποιο πανεπιστήμιο και τελικά επέλεξε να τα στείλει σε εμάς. Αυτό θα θέλαμε να γίνει γνωστό, ώστε τα βιβλία αυτά να αξιοποιούνται κατάλληλα. Μπορούν όλοι να έχουν πρόσβαση και να δανείζονται βιβλία από τη βιβλιοθήκη μας, αρκεί να τηρούν τον κανονισμό. Δηλαδή, να φυλάσσονται καθαρά και άφθαρτα και να επιστρέφουν εγκαίρως. Όλο τον χρόνο λειτουργήσε και το λογογραφικό μας μουσείο, με τη στήριξη φυσικά του Δήμου μας, που μας παραχώρησε υπάλληλο για το σκοπό αυτό. Ελπίζουμε να συνεχίσει να λειτουργεί και στη συνέχεια, καθώς έληξε η σύμβαση της συγκεκριμένης υπαλλήλου και προς το παρόν παραμένει κλειστό. Κύριε Ζηγούρη, ιδιαίτερα για εσάς αφορά. Δεν ξέρω αν θα παραμείνει το Δήμο ή όχι, αλλά θέλω να το φροντίσετε αυτό, να μας παραχωρήσει ο Δήμος υπάλληλων, ώστε τουλάχιστον το μουσείο να λειτουργεί, αν όχι και κάτι παραπάνω. Όπως και τα προηγούμενα χρόνια, κάναμε διάφορες εκδηλώσεις που αφορούν γενικά στην ιστορία ή στην ιστορία του τόπου μας, σε θέματα ιατρικά, παιδαγωγικά, μουσικά, ψυχολογικά. Πραγματοποιήσαμε σειρά εκδηλώσεων στο δεκαήμερο της Αγίας Κυριακής, οπότε και κάναμε την Πενσερβιώτικη συνάντηση, που κάθε χρόνο βρίσκει όλο και μεγαλύτερη ανταπόκριση. Καλέσαμε και άλλους συλλόγους και συνεργαστήκαμε, ανταλλάσσοντας επισκέψεις. Περί τα τέλη Οκτωβρίου φιλοξενήσαμε στα Σέρβια επί τετραήμερο μέλη του Βουλγαροελληνικού Συλλόγου του Πομόρια, η Αγγίαλος, οι οποίοι επέλεξαν να γιορτάσουν μαζί μας τα 15 χρόνια από την ίδρυση της χοροδίας και του χορευτικού τους, καθώς είμαστε οι πρώτοι φίλοι τους στην Ελλάδα. Στον ετήσιο χριστουγεννιάτικο χορό μας τιμήσαμε όλους τους μαθητές των Λυκείων Σερβίων, τους εισαχθέντες στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Εκτιμούμε ιδιαίτερα τους αγώνες των νέων παιδιών για την πνευματική τους κατάρτιση και την αποκατάστασή τους, και επιδίωξή μας είναι να είμαστε όσο γίνεται πιο κοντά στους νέους. Προσπαθήσαμε να είμαστε συνεπείς στην έκδοση της εφημερίδος μας, σεβόμενοι τις αρχές του ομίλου, και παρακαλούμε και πάλι όσους μπορούν να φέρνουν θέματα πολιτιστικά ή τοπικού ενδιαφέροντος για να πλουτίζεται η ύλη της εφημερίδας. Αναμνήσεις από γεγονότα με ιστορικό ή λαογραφικό ενδιαφέρον θα παρακαλούσαμε όσοι έχουν να μας τα πούν, να τα καταγράψουμε. Επίσης, όσοι έχουν παλιές φωτογραφίες, οτιδήποτε από τη ζωή στα Σέρβια, να μας τις φέρουν. Θα τις σκανάρουμε και θα τις επιστρέψουμε αμέσως. Να γίνει ένα αρχείο το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε διάφορες περιπτώσεις. Εκδώσαμε το ημερολόγιο του 2015 αφιερωμένο στα παλιά Σέρβια, πλούσιο σε φωτογραφικό υλικό που απεικονίζει παλιά επαγγέλματα και ασχολίες των κατοίκων με ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την τοπική ιστορία. Να ευχαριστήσουμε εδώ όλους όσοι βοήθησαν προσκομίζοντας φωτογραφίες και να παρακαλέσουμε όσοι μπορούν να το προωθήσουν και πιο πέρα. Προσφέροντας το ημερολόγιο και σε φίλους μας, δεν ενισχύουμε μόνο τον Όμιλο, ελάχιστα συμβαίνει αυτό, κυρίως προβάλλουμε τον τόπο μας. Συμμετείχαμε με τα χορευτικά και τη χοροδία μας σε πολλές εκδηλώσεις και εκτός Σερβίων, καλεσμένοι από φίλους συλλόγους. Πραγματοποιήσαμε εξαήμερη εκδρομή στο πανόραμα της πρώην Ιουγκοσλαβίας και τις Δαλματικές Ακτές και άλλες ημερήσιες και διήμερες με σκοπό παιδαγωγικό και ψυχολογικό. Στις δραστηριότητες του ομίλου όλα τα τμήματά μας λειτουργούν κανονικά. Το τμήμα ζωγραφικής, που αποτελείται από 2 τμήματα παιδικά, λειτουργεί ανελιπώς με δάσκαλο τον Στέργιο Καπέλα. Η εικαστική προπαιδεία ξαναλειτουργήσε φέτος
και μπορεί να ετοιμάζει νέους ηθοποιούς για ένα καλύτερο θεατρικό εργαστήριο αργότερα. Αρκετά καλά λειτουργεί και το τμήμα σκατιού, μόνο που η συμμετοχή είναι μικρή. Θα μπορούσαν να το παρακολουθούν περισσότερα παιδιά και μεγαλύτεροι ακόμη. Ίσως δεν έχουμε εκτιμήσει τα ωφέλη που προέρχονται από αυτό το άθλημα για τα παιδιά μας. Η χοροδία του ομίλου μας συνεχίζει αδιάκοπα τα μαθήματά της. Χοράρχης είναι η κυρία Έρη Κουρμπαλή, η οποία και κατά τη διδασκαλία συνοδεύει τη χοροδία με το πιάνο. Στις εκδηλώσεις μας συνοδεύει συνήθως η κυρία Αθανασία Κοντού. Τα χορευτικά μας. Φέτος λειτουργούν 7 τμήματα. Ένα νηπιακό με δασκάλα τη Χαρούλα Ντεμογιάννη, 2 παιδικά και ένα εφηβικό με δασκάλα τη Μαριάννα Γεωργανάκη, ένα νεανικό και 2 ενηλίκων με δάσκαλο τον Αντώνη Γάτα. Είναι μεγάλη η προσέλευση στα χορευτικά και η λειτουργία θα λέγαμε είναι άριστη, μόνο που θα περιμέναμε μεγαλύτερη συμμετοχή από τους άντρες. Εδώ θα θέλαμε να εκφράσουμε ιδιαίτερα τη χαρά και την ικανοποίησή μας, διότι ξαναλειτουργήσε το νεανικό τμήμα. Πιστεύουμε ότι οι νέοι μας θα πλαισιώσουν περισσότερο ακόμη τον όμιλο και θα θέλαμε να τους καλέσουμε άλλη μια φορά και στη χοροδία. Η προσφορά τους είναι πολύ μεγάλη, διότι και οι γνώσεις τους στη μουσική θα συμβάλλουν στην καλύτερη απόδοση της χοροδίας. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι η χοροδία και τα χορευτικά βγάζουν τα σέρβια προς τα έξω. Όσο καλύτερη είναι η εμφάνισή μας, τόσο περισσότερο προβάλλεται ο τόπος μας. Η συμμετοχή μας σε αυτές τις 2 δραστηριότητες είναι ευχαρίστηση για τον καθένα από εμάς, αλλά και προσφορά στον τόπο μας. Κάνουμε ιδιαίτερη έκκληση για τη συμμετοχή σε αυτές τις 2 δραστηριότητες και περισσότερο για τη χοροδία. Δεν θέλουμε να αφαιρθούμε στο μεγάλο πρόβλημα που είναι η έλλειψη χώρου. Είναι γνωστό ότι είμαστε ο μόνος άστεγος πολιτιστικός σύλλογος στην περιοχή, με ό,τι αυτό συνεπάγεται από άποψη οικονομική και κυρίως καλής λειτουργίας. Θα μπορούσαμε να λειτουργήσουμε πολύ καλύτερα αν είχαμε ένα δικό μας κατάλληλο χώρο για όλες τις χρήσεις, να τον διαμορφώσουμε ανάλογα και να αναπτύξουμε τις δραστηριότητες μας. Ελπίζουμε σύντομα να λυθεί με την ολοκλήρωση του πολιτιστικού κέντρου. Το αναμένουμε. Τέλος, απότερος στόχος μας είναι η συνεργασία με όλους. Με όλους πρώτα τους σερβιώτες και φυσικά και τους άλλους συλλόγους της περιοχής. Ένας πολιτιστικός σύλλογος μπορεί να ενώνει όλους, σεβόμενος κάθε ιδιαιτερότητα, χωρίς ακρότητες και φανατισμούς. Είναι ο χώρος στον οποίο ιδιαίτερα μπορεί να αναπτυχθεί ο εθελοντισμός και η ανιδιοτελής προσφορά, που είναι βασικό στοιχείο του πολιτισμού και που τόσο πολύ το έχουμε ανάγκη σήμερα στην κοινωνία που ζούμε, όπου κυριαρχεί το συμφέρον, ο ωφελημισμός και η ιδιοτέλεια. Ιδιαίτερα καλούμε τους νέους. Ιδιαίτερα καλούμε τους νέους να πλαισιώσουν τις τάξεις του ομίλου, να το νιώθουν δικό τους και να είναι ενεργά μέλη. Ζητούμε τη συνεργασία τους. Περιμένουμε προτάσεις, περιμένουμε εισηγήσεις, ώστε η δράση του ομίλου να είναι πιο προσιτή σε αυτούς και τα ενδιαφέροντά τους και έχουμε όλη τη διάθεση να τα στηρίξουμε. Απευθύνουμε έκκληση προς όλους, να είναι ενεργά μέλη, να επιζητούν τη συνεργασία μαζί μας και όχι να είναι από μακριά παρατηρητές, κριτές και επικριτές. Η κριτική είναι επικοδομητική και άρα επιβεβλημένη όταν είναι καλοπροαίρετη και γίνεται όπου, όταν και όπως πρέπει. Επιτρέψτε μου να υπογραμμίσω, μόνο αν κάνουμε κάτι όλοι μαζί, έχουμε ελπίδα να πάει λίγο μπροστά αυτός ο τόπος. Και το έχουμε τόσο πολύ ανάγκη. Κλείνοντας, ευχόμαστε και πάλι σε όλους, με υγεία και προκοπή, τη νέα χρονιά.
θέλατε, κύριε Δήμαρχε, να προτείνετε ένα χειρισμό. Σήμερα έχετε και τα ονομαστήριά σας. Χρόνια πολλά, με υγεία και υγεία. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Ευχαριστώ πολύ το Μορφωτικό Σύλλογο για την πρόσκληση. Είναι ένας σύλλογος που αξίζει τα συγχαρητήρια για τις πολλαπλές δράσεις. Είναι η ζωντάνια των Σερβίων και θα προσπαθήσουμε και εμείς σαν Δημοτική Αρχή να τον βοηθήσουμε να πάει μπροστά όσο γίνεται. Ξέρουμε ότι έχει προβλήματα, τα έχουμε κουβεντιάσει πολλές φορές με την Πρόεδρο και τώρα με την ολοκλήρωση του Πνευματικού Κέντρου και με την σκέψη μας, τα σχέδιά μας να αξιοποιήσουμε το χαμένο σχολείο, το τουρκικό σχολείο, κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο, θα βρεθεί στέγη και για το Μορφωτικό Σύλλογο και για τη βιβλιοθήκη και για το μουσείο και για όλες αυτές τις δομές. Πρωταρχικός σκοπός του Δήμου είναι πρώτη προτεραιότητα ο πολίτης, ο δημότης να ζήσει. Γιατί σήμερα με τις συνθήκες που επικρατούν η ζωή του κινδυνεύει ανά πάσα στιγμή. Αυτή τη στιγμή τρέχουμε να βρούμε τρόπο να λύσουμε το πρόβλημα της διακομιδής των ασθενών με τα ασθενοφόρα, γιατί αντιμετωπίζουμε φοβερό πρόβλημα. Προσπαθούμε να δώσουμε όσο γίνεται την παραμικρή άνεση στους αναξιοπάσχοντες να μπορέσουν να περάσουν το κρύο, την πείνα κτλ. Και από εκεί και πέρα να δημιουργήσουμε συνθήκες τέτοιες που ο πολίτης να χορτάσει ψωμί και να ζήσει καλά στη συνέχεια. Ο λίγος καιρός που πέρασε, που είμαστε στο τιμόνι του Δήμου, δείξαμε ότι σεβαστήκαμε την ψήφο σας, κάναμε πάρα πολλά, θα κάνουμε πολύ περισσότερα. Ήδη, αν δεν έχετε αντιληφθεί, τα σφαγεία σήμερα λειτουργούν. Είναι μια πολύ μεγάλη υπόθεση για το Δήμο. Αύριο, δόξα τω Θεώ, κάνουμε τα εγγένεια του Εδαφολογικού Εργαστηρίου και του Κέντρου Αγροτικής Ανάπτυξης. Πολύ σύντομα θα λειτουργήσουμε και το τυροκομείο με σχολή τυροκομείας στα Σέρβια, που θα είναι μια μεγάλη ανάσα για τον τόπο. Η υπόθεση της λίμνης με τα ιχθυοτροφία και τη μεταποίηση ψαριού έχει πάρει πάρα πολύ καλό δρόμο. Προχτές είχαμε μια σύσκεψη η οποία απέβη πολύ επικοδομητική. Τα λατομεία του Μαρμάρου και αυτά θα πάρουν εμπρός. Πριν ένα μήνα, δεν ξέρω αν το ξέρετε, ήταν εδώ ένα κλιμάκι ολόκληρο του Υπουργείου Ενέργειας και όλα αυτά τα πράγματα σημαίνουν δεκάδες, εκατοντάδες θέσεις εργασίας και ζωντάνια για τον τόπο. Λοιπόν, θέλω από εσάς υπομονή, συνεργασία και να ξέρετε ότι όλα θα πάνε καλά. Και μαζί με όλα αυτά θα πρέπει να κρατήσουμε και να αναπτύξουμε και την πνευματική ζωή του τόπου. Έχουμε την Πρόεδρο η οποία είναι υπερδραστήρια και νομίζω ότι θα πάμε καλά. Καλή χρονιά σας και χρόνια πολλά. Όπως είναι ήδη γνωστό, στον ετήσιο χρόνο του ομίλου βραβεύσαμε όλους τους φοιτητές, τους εισαχθέντες στην τριτοβάθμια εκπαίδευση κατά το 2014. Πιστεύουμε ότι όλα τα παιδιά κατέβαλαν κάθε δυνατή προσπάθεια στο μέτρο των δυνατοτήτων τους στο καθένα, σε όλα τα χρόνια της σχολικής τους ζωής για να πετύχουν το ποτιστό αποτέλεσμα. Σήμερα αποφασίσαμε να τιμήσουμε ιδιαίτερα τους 3 πρώτους από τα 2 λύκεια, από το ΓΕΛ και το ΕΠΑΛ των Σερβίων. Πρώτος από το ΓΕΛ είναι ο Ντινολάζος Γεώργιος του Ηλία, που εισήχθη με βαθμό πρόσβασης 18 και 63. Είναι εδώ, αν δεν είναι, ας έρθει ο πατέρας και παρακαλώ τον πατέρα Γεώργιο, εάν θα ήθελε, να εκδώσει το βραβείο.
Δεύτερη, η Πράσου Ιωάννα του Γενικού Λυκείου Σερβίων με βαθμό πρόσβασης 18 και 58. Πρώτη από το ΕΠΑΛ, η Καραβαγγέλα Μαριάννα του Κλιάντη, με βαθμό πρόσβαση 16 και μισό από το ΕΠΑΛ. Θα προσφέρουμε την πίτα με τους ήχους της μουσικής μπάντας. Θα παρακαλέσω όποιος βρει το πλουρί να μην το ανακοινώσει αμέσως, θα το πούμε στο τέλος, για να υπάρξει και λίγο ενδιαφέρον. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να παρακαλέσουμε τους γονείς κυρίως που έχουν μικρά παιδιά να τα προωθήσουν στην μπάντα. Διότι φεύγουν οι μεγάλοι και αρχίζουμε να αντιμετωπίζουμε πρόβλημα επισταντρίας στη μουσική μπάντα. Το διάλογο είναι διπλό. Για η διατήρηση της φιλαρμονικής στο Σέρβια, αλλά και τα δύο παιδιά ωφελούνται, καθώς αποκτούν γνώση και μουσική. Θα παρακαλέσουμε ιδιαίτερα αυτό να το προσέξουν οι γονείς και να προωθήσουν τα παιδιά τους μαζί με τις άλλες δραστηριότητες που έχουν να παρακολουθήσουν τα μαθήματα της μουσικής μπάντας. Θα συνεχίσουμε και θα κλείσουμε την όλη εκδήλωση με την χοροδία του ομίλου μας. Σήμερα θα αρχίσουμε εκτός από τα δύο πρωτοχρονιάτικα, άλλα 3 τραγούδια σε πρώτη εκτέλεση από την χοροδία μας. Δεν ζητούμε να είστε επίοικοι κριτές, αλλά να λάβετε υπόψη ότι για να πετύχουμε αυτό το αποτέλεσμα, όποιο και είναι, καταβάλαμε πολύ μεγάλη προσπάθεια, πρώτον η δασκάλα μας, η κυρία Έρη Κουρμπαλή και μετά όλοι εμείς. Να μην παραλείψουμε να ευχαριστήσουμε και την κυρία Αθανασία Κοντού που μας συνοδεύει στις εκδηλώσεις της κάνης. Αρχιμηνιά κι αρχιχρόνια, σκύλι μου δέντρο λιβάνια, κι αρχι καλός μας χρόνος, εκκλησιά με Τάγιο Θρόνο, αρχι που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρδίσει. Άγιος Βασίλης έρχεται κι όλους μας καταδέχεται. Από την Κεσαρία συσαρχόντισα Κυρία, μας τα εικόνα και χαρτί, ζάχαρο κάποιο ζυμώτη, χαρτί και καλαμάρι, δες και με
με το παλικάρι, το καλαμάρι έγραφε, η μοίρα μου την έγραφε και το χαρτί ομίλη, άσπρε μου, Άγιε Βασίλη. Πάει ο παλιός ο χρόνος, ας γιορτάσουμε παιδιά, και του χωρισμού ο πόνος ας κοιμάται στην καρδιά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Γέρε χρόνε φύγε τώρα, πάει δική σου η σειρά. Ήρθε ο νέος με τα δώρα, με τα αρκούδια με χαρά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Μάγια φεύγεις μακριά μας, στην καρδιά μας πάντα ζεις. Κάθε λύπη και χαρά μας που περάσαμε μαζί. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Όλα γύρω χιονισμένα, όλα γύρω παγωνιά, μα λιώσουν ένα-ένα με τη νέα τη χρονιά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Μωρικόν του
σε φιλήσα κι αρρωστήσα και το γιατρό δεν φωνάξα. Θα κλείσουμε το πρόγραμμά μας με ένα παραδοσιακό τραγούδι της ελληνόφωνης κάτω Ιταλίας με το χαρακτηριστικό ιδιώμα με τίτλο «Καληνύχτα». Πρόκειται για μια ματινάτα, δηλαδή για μια καντάδα. Τι γλυκιά τούτη η νύχτα, τι ωραία, και εγώ δεν κοιμάμαι, σκέφτομαι εσένα. Και εδώ κάτω από το παραθύρι σου, αγάπη μου, της καρδιάς μου σ' ανοίγω τον πόνο μου. Εγώ πάντα εσένα σκέφτομαι, γιατί εσένα ψυχή μου αγαπώ. Και όπου πάω, όπου σύρω, όπου μείνω, στην καρδιά μου πάντα εσένα βαστώ. Μα εσύ δεν μ' αγάπησες ποτέ, ομορφιά μου. Δεν έχεις ποτέ πονέσει για μένα. Δεν έχεις ανοίξει ποτέ δυνατά ωραίο σου χείλη. Να μου πουν λόγια αγάπης ευλογημένα. Καληνύχτα. Σε αφήνω και πάω. Κοιμήσου εσύ καθώς φεύγω με πίκρα. Μα όπου πάω, όπου σύρω, όπου μείνω, στην καρδιά μου πάντα εσένα θα κρατώ.
Ήμασταν πολύ κοντά. Στη γειτονιά σε όλους τους έχω καλή χρονιά.